Τον σαρωτικό ανασχηματισμό της κυβέρνησής του ανακοίνωσε ο Φρανσουά Ολάντ μία ημέρα μετά τη βαριά ήττα που υπέστη το Σοσιαλιστικό Κόμμα στις δημοτικές εκλογές. Ο Ολάντ ανάγκασε σε παρέτηση τον Ζαν Μαρκ Ερό και επέλεξε για τη θέση του Πρωθυπουργού τον Υπουργό Εσωτερικών Μανουέλ Βάλς. Εκφράσατε την δυσαρέσκεια και την απογοήτευσή σας. Είμαι εδώ για να σας πω πως πήρα το μήνυμα και είναι ξεκάθαρο. Για τον λόγο αυτό, αναθέτω στον Μανουέλ Βάλς την αποστολή να ηγηθεί της γαλλικής κυβέρνησης. Έχει τις αρετές που χρειάζονται, θα συγκροτήσει μια ομάδα ενωμένη και δυνατή, ένα κυβερνητικό σχήμα έτοιμο για μάχη, δήλωσε ο Γάλλος Πρόεδρος. Η επιλογή Βάλς, ο οποίος θεωρείται ιδιαίτερα δημοφιλής στην δεξιά, θεωρείται μια στρατηγική επιλογή διεμβόλησης δεξιών ψηφοφόρων. Ως Υπουργός Εσωτερικών είχε να φέρει εις πέρας μια σειρά από θέματα. Ως Πρωθυπουργός, το έργο του θα είναι πολύ πιο δύσκολο. Το μέλλον θα δείξει αν ήταν καλή επιλογή. Σε κάθε περίπτωση, του εύχομαι καλό κουράγιο. Γενικά μιλώντας, δεν είναι ιδιαίτερα διπλωματικός, αλλά επιθετικός. Και αυτό δεν είναι ό,τι χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή. Κανείς πρέπει να διαχειρίζεται μια κρίση με ηρεμία και ψυχραιμία. Και ο Βάλς, κάθε φορά που κλήθηκε να διαχειριστεί μια, ήταν επιθετικός. Επόμενος πονοκέφαλος για τον Γάλλο Πρόεδρο, η δημοτικότητα του οποίου βρίσκεται σε ιστορικά χαμηλά, θεωρούνται οι ευρωεκλογές του Μαΐου.